Menin aude thea Peleviadeo Achilleus. Ουλωμένεν. Τι λέει άραγε στην πρώτη ραψοδία? Ρώτησα τον παράγοντα Χ. Τα γεγονότα που παρουσιάζονται στην πρώτη ραψοδία είναι σε αδρές γραμμές τα εξής. Βρισκόμαστε στο 9ο έτος της πολιορκίας του ηλίου, της Τρίας, όπως μαθαίνουμε αργότερα στο έργο, 51 ή για άλλους 53 ημέρες πριν το τέλος του πολέμου, όπου ο ιερεύς του Απόλλωνα Χρήσης επισκέπτεται, τολμά και φτάνει μέχρι την καρδιά του ελληνικού στρατοπέδου, παρακαλώντας τους Αχαιούς να επιστρέψουν την κόρη. Ο Αγαμέμνων αρνείται, μάλιστα διώχνει με άσχημο τρόπο τον Χρήση, με αποτέλεσμα να προκαλέσει την οργή του Απόλλωνος, ο οποίος αποδεκατίζει τα ελληνικά στρατεύματα με λοιμό. Μετά από 9 μέρες, τη 10η, ο Αχιλλέας συγκαλεί μια γενική συνέλευση, ίσως πέρα από τις αρμοδιότητές του. Και μετά από την μαντεία, τη σχετική μαντεία του Θεοπρόπιον του Μάντη Κάλχα, αποκαλύπτεται ότι υπέτειος του λοιμού είναι ο Αγαμέμνων. Επέρχεται διαπληκτισμός, σύγκρουση μεταξύ των δύο ηρώων, με αποτέλεσμα την επιστροφή της Χρυσίδος στον πατέρα της προς εξηλαίωση, αλλά αυτομάτως και την αφαίρεση της Βρύσιειδος, το γέρας, το δώρο τιμής δηλαδή του στρατού στον ήρωα, στο βασιλέα Αχιλλέα, κάτι που προκαλεί βεβαίως τη λύπη του. Και εκείνος πηγαίνει στην άκρη της θάλασσας, παρακαλά τη μητέρα του να επέμβει προς το Δία ώστε να τιμωρηθεί ο Αγαμέμνων και οι άλλοι Αχαιοί και να καταλάβουν τι έκαναν, πώς τον ατίμασαν. Η Θέτης ζητά από το Δία την τιμωρία των Αχαιών, πράγμα που ο Ζεύς δέχεται. Επιστρέφουν όμως στα Ολύμπια δώματα για γεύμα που είχαν οι Θεοί. Βρίσκεται αντιμέτωπος με την Ήρα, η οποία συμπαθώντας τους Έλληνες του ζητά το λόγο. Ο Ζεύς οργίζεται, της λέγει ότι δεν είναι δουλειά δική της να ασχολείται με αυτά τα πράγματα. Όλοι μένουν έντρομοι και σιωπηλοί και εκείνη τη στιγμή εμφανίζεται ο Ύφαιστος, ο οποίος προσπαθεί να διασκεδάσει αυτή την αρνητική ατμόσφαιρα, παρακαλώντας τη μητέρα του να ακολουθήσει τη βουλή του Διός, να μην αντιτίθεται, και φέρνει ως παράδειγμα τη δική του τη μοίρα, που κάποια στιγμή ο Ζεύς τον πέταξε από τον Όλυμπο και έπεφτε επί 9 μέρες και τελικώς κατέληξε στην Λίμνο, όπου τον μετέφεραν οι Σύνδιες άνδρες. Η πρώτη ραψοδία κλείνει με το τέλος του γεύματος, όπου ο Ζεύς πηγαίνει για ύπνο και δίπλα του η χρυσόθρονος Ήρα. Ο καλύτερος τρόπος να πλησιάσουμε το ομηρικό έπος είναι να μην περιοριστούμε σε μια λογική ανάλυση απλώς ή μόνο στο να απολαύσουμε την ομορφιά του λόγου ή στο να πάρουμε απλώς παράδειγμα για μας τους ίδιους τι έγινε σε αυτή την περίπτωση, τι έγινε στην άλλη περίπτωση. Νομίζω ο καλύτερος τρόπος να καταλάβουμε και να νιώσουμε την αξία αυτού του έργου είναι να κάνουμε και τα τρία και να σκεφτούμε πώς έχει γίνει αυτό το δημιούργημα και τι σημαίνει, να το νιώσουμε ακούγοντάς το ρυθμό, τη μελωδικότητα του λόγου, την ποίηση, αλλά και να παραδειγματιστούμε για πράγματα που έκαναν αυτοί οι άνθρωποι σωστά ή λάθος. Αυτό νομίζω είναι και το μεγαλύτερο κέρδος που θα έχουμε ακούγοντας αυτό το έργο. Η Ιλιάδα αρχίζει με τη λέξη μήνης, μένης, μανία, το μένος, η οργή του Αχιλλέως. Για να γνωρίσουμε αυτή την οργή και τις συνέπειές της πρέπει να είμαστε κατάλληλα προετοιμασμένοι.